Τεκνοθεσία, woke agenda και επίθεση κατά της οικογένειας. Όταν πέρναγα εκπαίδευση για liaison officer, δηλαδή αυτή του συνδέσμου αξιωματικών ξένων αποστολών, ένα από τα πολύ χρήσιμα μαθήματα ήταν αυτό της διαχείρισης των δημοσιογράφων και των ΜΜΕ. Εκεί λοιπόν ο καθηγητής μας είπε το εξής: η δημοσιογραφία σήμερα κυνηγά να δημοσιεύσει αποκλειστικά ειδήσεις που έχουν παντού δύο χαρακτηριστικά, τα οποία είναι απαραίτητα είτε κατά μόνας είτε συνδυαστικά: ή αίμα ή σπέρμα. Γι' αυτό και δεν θα δείτε πουθενά τις άπειρες θετικές ειδήσεις από επιτυχημένες ιστορίες οικογενειών αλλά και παιδιών που μαζί έχουν κάνει σπουδαία πράγματα. Η τακτική της ατζέντας που έχει κάνει τόση πλήση εγκεφάλου στην κοινωνία είναι γνωστή. Παίρνουμε δηλαδή την εξαίρεση, την κάνουμε κανόνα και δαιμονοποιούμε τους άνδρες και την ελληνική οικογένεια. Γεμάτο το διαδίκτυο από σταυροφόρους της υπεράσπισης των παιδιών, οι οποίοι δεν έχουν κάνει καν δικές τους οικογένειες, αλλά ξέρουν να μας πούν πώς θα μεγαλώσουμε τα δικά μας παιδιά και δεν σταματούν εκεί φυσικά, αλλά βγάζουν και πύρινους λόγους κατά της οικογένειας. Γεμάτα τα πάνελ επίσης από εκπροσώπους της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας που περιγράφουν την δίθεν έννοια τους για τα παιδιά στα ορφανοτροφία και παρουσιάζουν πετυχημένες ιστορίες ομόφυλων ζευγαριών που μεγαλώνουν ευτυχισμένα παιδιά. Την ίδια ώρα όμως, η στατιστική για τα υψηλά ποσοστά ενδοοικογενειακής βίας στα ομόφυλα ζευγάρια θάβεται στην άμμο. Επίσης, την ίδια ώρα, οποιαδήποτε άποψη που απλά δεν συμφωνεί μαζί τους και άσχετα αν δεν προσβάλλει ή βρίζει που έτσι πρέπει, αλλά τοποθετείται με ευγένεια, αυτόματα χαρακτηρίζεται ως ομοφοβική ή ρατσιστική και λιδωρείται καθημερινά παντού. Εν τω μεταξύ, το επίσης τραγικό είναι η δύναμη που έχουν αποκτήσει πρωινάδικα και μεσημεριανάδικα, δηλαδή κουτσομπολίστικες εκπομπές, των οποίων τη δύναμη τη δίνεις εσύ. Γιατί για να υπάρχουν τόσα χρόνια, το προϊόν τους πουλάει. Και ποιο είναι το συγκεκριμένο προϊόν? Αντί να κοιτάξετε τις οικογένειές σας, την αυτοβελτίωσή σας, τα δικά σας προβλήματα, ασχολείστε με ποια τάδε ηθοποιός πήγε με ποιος δίνα celebrity έφαγε τον γκουρμέ πιάτο στη Μύκονο, τι φοράει και πώς βάφεται η άλλη και ό,τι βλακεία σας σερβίρουν. Δεν υπάρχει καμία χώρα με τόσες εκπομπές κουτσομπολίστικες στην Ευρώπη. Όταν π.χ. μιλάνε για γονείς, πετάνε το γνωστό και τραγικό «ναι, και επισπυρίγουμε τον άλλον, είχαν οικογένεια και είδαμε το χαΐρι». Όταν μιλάνε για τους άντρες π.χ., θα πάρουν ένα 2% σύμφωνα με στατιστικές κακοποιητών ανδρών και θα το αναγάγουν ως θέσφατο τύπου «όλοι οι άντρες είναι κακοποιητές, βιαστές, εκφοβιστές και ό,τι άλλη μπουρδα βγει από την κοιλιά τους». Φυσικά και δεν θα δείτε πουθενά φωτεινά παραδείγματα όπως της οικογένειας Σουμπασάκη, της Μαρίζας, όπου βλέπεις μια γυναίκα με 3-4 παιδιά να είναι προπονήτρια καράτε, σε εξαιρετική φόρμα, να σαρώνει τα παιδιά της και γεμάτα ήθος στα πανευρωπαϊκά και παγκόσμια πρωταθλήματα. Δεν θα δείτε πουθενά τους νικητές σε μαθηματικές ολυμπιάδες. Παιδιά που δουλεύουν και σπουδάζουν, πατεράδες που λιώνουν καθημερινά για τα παιδιά τους και μητέρες που είναι κολόνες στα σπίτια τους. Δεν θα δείτε πουθενά γονείς που βάζουν όρια στα παιδιά τους, καθώς όλοι εμείς είμαστε κακοποιητικοί. Ναι, είμαι κακοποιητικός γονέας που η κόρη μου έχει social αξιοπρεπή και με όρια. Είμαι κακοποιητικός πατέρας που της δίδαξα πως όταν γδίνεσαι και τα βγάζεις όλα στη φόρα, χάνεις την αξία σου. Είμαι κακοποιητικός πατέρας που δεν σου επιτρέπω και ξέρεις θα γίνει χαμός αν έχεις OnlyFans. Είμαι κακοποιητικός πατέρας που ξέρω το αγόρι σου και ξέρω ότι πρέπει να σε φέρει ο ίδιος στο σπίτι την ώρα που είπαμε ότι δεν έχει καμία σχέση με ουσίες και τέλος μη σου περάσει από το μυαλό να απλώσεις χέρι. Επίσης, για να συντριγκάρω λίγο, σε αυτές τις οικογένειες των ανδρών με κακοποιητική ή εγκληματική συμπεριφορά δεν υπήρχαν μητέρες. Αυτές δηλαδή δεν είχαν κανένα ρόλο στη διαπαιδαγώγηση των ανδρών αυτών. Άρα το πρόβλημα δεν είναι οι άνδρες ούτε οι γυναίκες φίλοι μου μεμονωμένα. Δεν αφορά τα φύλλα. Το πρόβλημα είναι κοινωνικό φυσικά και κυρίως είναι πόλεμος κατά του θεσμού της οικογένειας που μας έχουν κηρύξει όλοι αυτοί οι μήτρελοι woke που θέλουν να υιοθετήσουμε κάθε αμερικανόφερτη μπουρδα που μας σερβίρουν. Φυσικά και υπάρχει πρόβλημα τεράστιο γενικά με την εγκληματικότητα, με την οπαδική, τη σχολική και γενικότερα τη βία. Αλλά τι θα κάνουμε δηλαδή, αντί να σκύψουμε πάνω στα προβλήματα ενωμένοι και να ζητήσουμε αυστηροποίηση ποινών, εισαγωγή αυτοάμυνας στην εκπαίδευση, εισαγωγή φιλοσοφίας και ορθής σκέψης από το δημοτικό, καλυτέρευση των δομών για κάθε παιδί, κονδύλια σε υγεία, παιδεία, δικαιοσύνη, την υποστήριξη και ενθάρρυνση στη μητρότητα, για να μην μιλήσω για το δημογραφικό, όπου εξαφανιζόμαστε σαν λαός. Ώστε έτσι με αυτά τα όπλα να βγάλουμε νέες γενιές με ισχυρούς χαρακτήρες που δεν θα θίγονται και θα κλαψουρίζουν με το παραμικρό. Μας προτείνεται τι δηλαδή, την κατάργηση της οικογένειας όπως την ξέρουμε? Να αλλάξουμε το μοντέλο,
να αντικαταστήσουμε το όχημα που μας έφερε εδώ από την πρώτη μέρα που εμφανίστηκε ο άνθρωπος στη γη και όχι να βελτιώσουμε τις βλάβες του. Λυπάμαι που σας χαλάω το αφήγημα λοιπόν, αλλά δεν θα επιτρέψω σε κανένα να μου αφαιρέσει το δικαίωμα της ελεύθερης έκφρασης. Δεν θα ακολουθήσω επουδενή την τρέλα του πολιτικά ορθού που επίσης μας κατσικώθηκε στην κοινωνία και μας υποδεικνύει τι και πώς θα μιλήσουμε και το πώς θα το πούμε. Λυπάμαι που σας χαλάω το αφήγημα, αλλά οι οικογενειάρχες άνδρες και γυναίκες που λιώνουμε μέσα στο άγχος και στη δουλειά για να δώσουμε όσα περισσότερα και καλύτερα μπορούμε, είμαστε περισσότεροι. Ναι, αυτοί που ξυπνάμε από τις 6 το πρωί και η ξεκούρασή μας είναι μια αγκαλιά από τα παιδιά μας στο σπίτι το βράδυ. Αυτοί που ξέρουμε ότι μπορούμε να αγαπάμε ένα τον άλλο, αποδεχόμενοι ότι είμαστε άνθρωποι και κάνουμε λάθη, αλλά προχωράμε μαζί. Αυτοί που γνωρίζουμε το αυτονόητο, δηλαδή ότι δεν θα έρθει ποτέ αυτή η συνθήκη ώστε όλοι μας να έχουμε πτυχίο και μεταπτυχιακό παιδοψυχολογίας. Αλλά πάλι προσπαθούμε για το καλύτερο, γιατί ξέρουμε δεν υπάρχει μαγική συνταγή. Μη σε μπερδεύουν λοιπόν άλλα με την προπαγάνδα τους. Μη σε φοβίζουν με τις επιθέσεις και τις απόπειρες δολοφονίας χαρακτήρων που πράττουν καθημερινά μέσα στο διαδίκτυο. Μην ανέχεσαι να σε αποκαλούν φασίστα επειδή απλά έχεις αντίθετη άποψη. Και μια που το αναφέρω, τι θέλουν να μας πούν δηλαδή, ότι το 62% της ελληνικής κοινωνίας, σύμφωνα με πρόσφατη δημοσκόπηση, είμαστε φασίστες επειδή το θέλετε κάποιοι? Δεν θα σας κάνουμε τη χάρη λοιπόν. Ο ελληνικός λαός, όσο διχασμένος κι αν είναι, πάντα στην ιστορία του, άλλο τόσο έχει δείξει πως δεν του αρέσει η επιβολή των απόψεων, γιατί το πρόβλημά σας κάποιον δεν είναι η διαφορετική άποψη, αλλά η εξαφάνισή της. Το πρόβλημά σας είναι ο θεσμός της οικογένειας και η αντικατάσταση αυτής με το δικό σας μοντέλο, όπου για κάποιο λόγο δεν αποδεικνύεται πουθενά ότι είναι καλύτερο. Το πρόβλημά σας είναι ο προγραμματισμός των παιδιών μας από τον νηπιαγωγείο κιόλας, μέσω του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής και της εισαγωγής μέσω αυτού άκουσον στα νηπιαγωγεία διδακτέας ύλης για φάσματα και ταυτότητες φύλου και αυτοπροσδιορισμούς. Το πρόβλημά σας είναι η αισχρή προσομοίωση του Έλληνα με λαούς της Ανατολής, λες και λιθοβολούμε γυναίκες εδώ ή σκοτώνουμε άτομα ΛΟΑΤΚΙ συλλογικά. Ξεκάθαρα λοιπόν, αυστηροποίηση των ποινών και τα ισόβια να γίνουν και ετυμολογικά ισόβια. Ξέρετε καμία κοινωνία χωρίς έγκλημα? Ξέρετε κανένα σόφρον άνθρωπο να γουστάρει τη βία και όλο αυτό το φαινόμενο? Φυσικά και όχι. Ξέρετε κανένα σόφρον άνθρωπο που να μην θέλει ασφάλεια στους πολίτες και σωστή απονομή δικαιοσύνης? Φυσικά και όχι. Άλλο λοιπόν αυτό και άλλο η προσπάθεια δαιμονοποίησης των πάντων. Είμαστε κοινωνία ανθρώπων, όχι φύλων και σεξουαλικών προτιμήσεων.